Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Αν δεν έχεις κάνει εγγραφή στο κανάλι και θες να κάνεις, ευχαριστώ εκ των προτέρων. Γι' αυτό πάτησε και το κόκκινο κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, για να ειδοποιείσαι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ όταν ανεβαίνει το βίντεο αυτό. Από την άλλη, αν θέλεις ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Εκεί βέβαια κάνουμε και κάποια άλλα βίντεο. Το Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 το βράδυ κάνουμε ένα περίπου 2 live και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είμαστε άνω του 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχολογικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα. Έχω βάλει θέμα στο μυαλό μου. Τι θα συμβεί ανάμεσά σας. Αυτό είναι το θέμα. Τι θα συμβεί ανάμεσά σας. Πλησιάζουμε στην αναδρομή του Ερμή, εκεί που περιμένουμε τις πολλές επανασυνδέσεις. Ήδη από τώρα πιάνει, από σήμερα, η ενέργεια και κάποιες μέρες πριν. Με τα 8 ξύφη, πώς να την κάνει την κίνηση αυτό το άτομο που νιώθει χάλια. Είναι σαν να λέει ότι εγώ να την κάνω την κίνηση, αλλά νομίζω ότι έτσι πως τα έχω κάνει ότι δεν θα βρω άκρη, δεν θα δεχτείς εσύ. Ήθελε να επικοινωνήσει αυτό το μήνα που μας πέρασε. Ήθελε να κάνει αυτή την επικοινωνία τον Ιούνιο. Βέβαια ακόμα δεν είναι αργά, δεν έχει τελειώσει, αλλά δεν έχει σημασία. Έχει αυτό το μήνα που ψάχνει τρόπο, έχει και λίγο περιορίζεται από κάτι, περιορίζεται από το φόβο ότι από κάτι. Υπάρχει μια σύγχυση στο μυαλό αυτού του ανθρώπου. Οι σκέψεις είναι πάρα πολύ άσχημες, πολύ γρήγορες, πολλές και άσχημες σκέψεις. Μάλιστα. Για να δούμε λοιπόν τι θα γίνει εδώ. Πολύ αγχωμένος είναι ο άνθρωπος αυτός. Ενέργεια δίδυμου, ενέργεια ζυγού, ενέργεια υδροχώου, κρυού, εδώ χαμός, πάντα θα βάζεις στο μυαλουδάκι σου όλα τα ζώδια, γιατί αυτά που ανέφερα τα ζώδια κάπου στο χάρτη ή το δικό σου ή το δικό του υπάρχουν. Λοιπόν, βλέπεις με τα 8 ξύφη και τα 2 ξύφη, πραγματικά είναι αυτό που έλεγα πριν, ότι δεν ξέρει τι σκέφτεσαι. Δεν ξέρει. Εσύ ίσως έχεις ανεβάσει κάποιες φωτογραφίες εδώ, κάτι τέλος πάντων που να δείχνεις ότι είσαι πολύ δυναμική, ότι δεν σε νοιάζει κιόλας και είχες μια σκασίλα, μα θα έρθει, δεν θα έρθει. Δηλαδή έχεις ανεβάσει ή τέλος πάντων με έναν τρόπο βλέπει αυτό το πράγμα αυτός από σένα, αυτή τη στάση, αυτή την κατάσταση. Και έτσι η αναποφασιστικότητα αυξάνεται πάρα πολύ. Και έχει μια πολύ μεγάλη δυσκολία επιλογής. Απ' την άλλη όμως λέει εγώ θα την κάνω την κίνηση, συναισθηματικά θα θωρακιστώ, ό,τι απόφαση και να πάρω, εγώ την κίνησή μου θα την κάνω. Γιατί δεν αντέχει κι άλλο βασικά. Και έτσι έχουμε επικοινωνίες εδώ, αυτό είναι το μόνο σίγουρο, μέσω ίντερνετ το περισσότερο, μηνύματα, επικοινωνίες, τηλέφωνα, χαμός. Εσύ όμως ίσως το συζητάς μόνο με μία φίλη σου εδώ πέρα, την οποία χρειάζεται λέει να δείξεις και λίγο προσοχή, με ένα πρόσωπο τέλος πάντων. Έχεις ένα άτομο εδώ που δεν μπορείς να το συζητήσεις με κάποιον άλλον, δεν σε καταλαβαίνει, αλλά απ' την άλλη η αλήθεια είναι ότι όντως δυνάμωσες και καλά έκανες. Για πάμε να δούμε την εξέλιξη, τι θα συμβεί εδώ στο τέλος ανάμεσά σας. Σας βρίσκει εσάς πολύ δυναμικά, σε πολύ δυναμική ενέργεια και τα άλλα τα άτομα σε μια πάρα πολύ δύσκολη ενέργεια. 9 πεντάκτηνα εσύ, ναι. Η αλήθεια είναι ότι τώρα απολαμβάνεις την κατάσταση που βρίσκεσαι. Τώρα εντάξει δεν είστε όλοι σε αυτό το μοτίβο, σε αυτή τη στιγμή. Κάποιοι άλλοι θα έρθείτε σε αυτή την κατάσταση. Αλλά είστε κάποιοι που λέτε ότι τώρα απολαμβάνω και λίγο τη μοναξιά μου, την ανεξαρτησία μου και όλα αυτά. Και ίσως πας και ένα ταξίδι, θα κάνεις πράγματα για σένα αυτό το διάστημα, κάτι, θα δείξεις μια πολυτέλεια προς τον εαυτό σου και καλά θα κάνεις. Ήδη μπορεί τα επαγγελματικά σου να αρχίσουν να πηγαίνουν καλά, να έχεις μια αυτάρκεια για να μπορέσεις να πας, όπως σου είπα, κάποιο ταξίδι. Για ποιο λόγο, για να περάσεις τον πόνο. Αυτό μπορεί να είναι και η εικόνα σου προς τα έξω βέβαια, έτσι. Είναι αυτό που μας έλεγε το αγόρι, ότι σε είδε πολύ δυναμική κτλ. Απ' την άλλη όμως το κορίτσι μέσα του συνειδητοποιεί ότι
αυτός ο πόνος δεν έχει περάσει. Και κάνει τα πάντα βέβαια για να ανταπεξέλθει σε αυτή την κατάσταση, αλλά μέσα της νιώθει πολύ έντονα το βαθμό της προδοσίας, νιώθει ίσως για κάποιους ότι δεν μπορεί να συγχωρέσει αυτό το άτομο, γενικά πιέζεται για να το κάνει, αλλά δεν μπορεί. Οπότε δείχνει ότι, γιατί τα τρία ξύφη έχουν να κάνουν με το ζυγό, νιώθετε εδώ την αδικία πάρα πολύ έντονα και θέλετε να φύγετε, να κάνετε κάτι, να πάτε κάπου και να μείνετε για λίγο μόνες για να μπορέσετε να ηρεμήσετε. Ναι, γιατί από τα 3 ξύφη με πάτε στα 7, εδώ λέτε ότι ο πόνος είναι αβάσταχτος γιατί αυτός ο άνθρωπος φέρθηκε πολύ ύπουλα και ανακαλύψατε ότι έχει κάνει πολλά πράγματα κρυφά από εσάς, μπορεί να έκλεψε και κάτι, αλλά ανακαλύψατε ότι αυτό το άτομο λειτουργούσε με πολύ μυστικότητα και θα λέγαμε ότι και με μια στρατηγική, σαν να σας χειραγωγούσε με έναν τρόπο, σαν να σας έδειχνε στο παρελθόν ότι φταίτε εσείς για όλα, ότι δεν είναι έτσι, το μυαλό σου τα κάνει αυτά, ξέρεις, εσύ τα σκέφτεσαι αυτά, δεν υπάρχουν αυτά και ούτω καθεξής. Από όλες κάρτες με ξύφη, εδώ χαμός γίνεται. Και έτσι περάσατε και περνάτε πολύ χρόνο μοναξιάς με τα 4 ξύφη. Είναι σαν να λέτε τώρα εγώ θα αποσυρθώ από αυτή τη μάχη, θέλω να με θεραπεύσω οπωσδήποτε. Γι' αυτό είπαμε ότι μπορεί να κάνεις ένα ταξίδι. Θέλετε να σας θεραπεύσετε γιατί λέτε ότι δεν μπορώ, το μυαλό μου κάνει τρελές και πάρα πολλές σκέψεις, πρέπει να βρω τρόπο να ηρεμήσω. Όμως η κατάσταση αυτή έχει να κάνει με καρμικότητα, οπότε όπου και να πας, ό,τι και να κάνεις, δεν μπορείς, η αλήθεια είναι, να βγάλεις από το μυαλό σου αυτόν τον άνθρωπο. Με τον ήλιο δείχνει ότι έτσι πως είμαστε τώρα με τα ξύφη, πονάμε εδώ, λέμε γιατί δεν μπορούμε να ηρεμήσουμε κτλ. Εκεί στα καλά καθούμενα, που δεν είναι καθόλου καλά καθούμενα, θα αρχίσουν τα πράγματα με τον ήλιο να ξεκαθαρίζουν και κάποιοι να κάνετε μια απελευθέρωση, να ελευθερωθείτε από αυτό το άτομο. Ναι. Μπορεί να κάνετε μια καινούρια γνωριμία και αυτή η καινούρια γνωριμία να σας φέρει μια καινούρια ενέργεια ή μέσω μιας αλήθειας που θα βγει να ελευθερωθείτε τόσο πολύ, να χαλαρώσετε τόσο πολύ και να ηρεμήσετε, να φωτιστούν τα πράγματα, γιατί εδώ πέρα η αλήθεια είναι ότι επειδή έχω πολλές κάρτες του μυαλού, αυτό το γιατί, η αλήθεια και τα λοιπά μπορεί να σας έχει μπλοκάρει, όπως σου είπα και λίγο πριν. Άρα με την κάρτα του ήλιου βγαίνοντας η αλήθεια στην επιφάνεια, προφανώς θα αποκαταστήσετε την σκέψη σας ή τέλος πάντων θα αποκατασταθούν κάποιες σχέσεις εδώ, όχι μόνο οι ερωτικές, με κάποιους ανθρώπους που είναι εμπλεκόμενοι σε αυτή την ιστορία. Γενικά δείχνει ότι μέσα από μια αλήθεια θα αρχίσετε να ζείτε με πιο πολύ αισιοδοξία και καθαρότητα εσείς. Μάλιστα, το αγόρι. Το αγόρι με τα 7 πεντάκτηνα σκέφτεται τι βλακίες έχει κάνει και είναι σαν να λέει ήρθε η ώρα να οριμάσω. Καιρός ήτανε. Και εξετάζει τώρα τα πράγματα, προσπαθεί να τα δει, καταλαβαίνει ότι σε καρμικό του βλέπεις ότι εσείς οι δύο έχετε ρίζες εδώ, έχετε κάρμα, έτσι, το βλέπεις αυτό. Δεν μπορεί να μην δεν γυρίσει το μυαλό του στο παρελθόν, όχι, εξετάζει τα γεγονότα, πήρε τα μαθήματά του, κάνει όμως λίγο υπομονή εδώ, κάτι ψάχνει, κάνει μια επιμονή λέω, υπομονή. Προσπαθεί να δει τι γίνεται, πώς γίνεται στη ζωή σου, για να κάνει κινήσεις, θα το δούμε αυτό, αλλά είναι σαν να σε παρακολουθεί. Όπως σου είπα να δείχνεις άλλα πράγματα και αυτά να τον βάζουν σε σκέψεις. Βλέπεις τι ωραία δείχνεις εσύ. Μα εμείς αυτό θέλουμε, έτσι μην μπερδευτείς. Αυτό ακριβώς θέλουμε εδώ.
Αυτό μας βάζει σε πολλές σκέψεις το αγόρι. Ίσως να λέει άργησα, αυτή είναι πολύ ευτυχισμένη, πώς να πω στη ζωή της και τέτοια. Κάποια παπαγαλάκια εδώ μπορεί να λένε τίποτα συναρτησίες. Γενικά είναι σε πάρα πολλές σκέψεις το αγόρι και θα πω ότι είναι εκεί που θέλουμε να είναι, να σκέφτεται. Γιατί καταλαβαίνει, όπως σου είπα πριν, ότι δεν μπορεί να ζήσει χωρίς εσένα. Άρα όλο αυτό μας επιβεβαιώνουν μέχρι τώρα οι κάρτες ότι είναι ψεύτικο όλο αυτό που δείχνεις, πονάς πάρα πολύ, αλλά το αγόρι δεν μπορεί να το καταλάβει αυτό το πράγμα. Βλέπει την ψεύτικη εικόνα. 8 κύπελα και αυτό είναι που τον κάνει να δειλιάζει. Μάλιστα. Γιατί με τα 8 κύπελα λέει ότι αυτός ο άνθρωπος απομακρύθηκε από σένα μια νύχτα με φεγγάρι. Απομακρύθηκε από σένα για να κάνει κάποιες επιθυμίες που είχε. Αναζητούσε άλλα πράγματα εκείνο το χρονικό διάστημα. Τέλος πάντων, άλλα πράγματα έγιναν, προσπάθησε να κάνει πέρα από σένα, αλλά δεν το γεμίζει με τίποτα. Τίποτα δεν το γεμίζει την ψυχή του. Και συνειδητοποιεί και κάνει τις συνειδητοποιήσεις ότι αυτό το ταξίδι που κάνει είναι κενό. Δεν του δίνει τίποτα. Έπρεπε να πάρει μαθήματα. Αυτό το ταξίδι, να ξέρεις, δεν έχει να κάνει μόνο με σένα. Έχει να κάνει... Τώρα 3,5 χρόνια παιδεύεται αυτό το άτομο. Απομακρύνθηκε λοιπόν γιατί αναζητούσε άλλα πράγματα. Κοίταξε, αυτό από τη μία είναι κακό γιατί είχε πάρει και σένα στο λαιμό του αυτό το άτομο. Απ' την άλλη πρέπει να τα κάνει αυτά τα ταξίδια ψυχής, να στο πω εγώ, αναζήτησης, γιατί θα του έβγαζε αυτό οποιαδήποτε στιγμή. Δηλαδή δεν είσαι εσύ η αιτία αυτής της αναζήτησης, είναι το κάρμα. Και θα μου πεις γιατί τα είχε όλα μαζί μου, τι άλλο ήθελε. Ο άνθρωπος όταν του δίνεις κι άλλα κι άλλα κι άλλα πιστεύει ότι, ότι μπορεί να έχει κι άλλα. Τέλος πάντων το θέμα είναι ότι εκεί που πήγε τίποτα μα τίποτα δεν έχει συμβεί που να τον γεμίσει αυτόν τον άνθρωπο όπως τον γέμιζες εσύ στο παρελθόν, την ψυχή του κτλ. Άσος πεντάκτηνο. Θέλει λοιπόν αυτό το άτομο να σου δώσει κάτι συγκλονιστικό, μια σταθερότητα. Από τα 7 πεντάκτηνα πήγαμε στον άσο πεντάκτηνο. Θέλει βασικά την ευκαιρία, ξέρεις οι άσοι είναι οι ευκαιρίες εδώ, χαμός, αλλά θέλει να σου προσφέρει κιόλας. Επίσης λέει ότι μπορεί να εργάζεται πάρα πολύ έντονα αυτό το χρονικό διάστημα, να κάνει ένα έργο, όχι στην τηλεόραση, ένα έργο, δεν ξέρω, αρχιτέκτονας είναι, ασχολείται με γη, μπορεί να δουλεύει 2 δουλειές και η μία να έχει να κάνει με γη, τράπεζα, να είναι καθηγητής, δάσκαλος, τέτοια πράγματα. Τέλος πάντων, για να δούμε. Με τα 5 ξύφη λοιπόν, μας λέει ότι εκεί που βρίσκεται χάνει την αξιοπρέπειά του. Μάλιστα. Εδώ τώρα αυτή η κάρτα λέει πάρα πολλά. Αυτή η κάρτα λέει ότι πρέπει να βάλε άλλα άτομα στη ζωή του, ίσως και ερωτικό άτομο, το οποίο τον έριξε πάρα πολύ ενεργειακά, σε σημείο που έχασε και την αξιοπρέπειά του. Αν υπάρχει άλλο πρόσωπο μεταξύ τους αυτή τη στιγμή, ζουν επικές στιγμές, μαλώνουν, μια προδοσία δέχεται, συγκρούσεις και θεωρεί ότι έπαθε τη μεγαλύτερη ήττα. Οπότε τρελάθηκε, το μυαλό εσένα που μας πήγε στα 4 ξύφη, μας λες ότι δεν μπορώ να ηρεμήσω. Στα 5 ξύφη το αγόρι δέχεται πισόπλατη μαχαιριά, εδώ αυτό το διάστημα, άρα δεν είναι δική σου η σκέψη που δεν μπορείς να ηρεμήσεις. Βλέπεις, είναι δική του, είναι του αγοριού η σκέψη. Θα μου πεις πώς γίνεται αυτό, γίνεται στα καρμικά. Αυτό γίνεται στα καρμικά βασικά, όχι πώς γίνεται, αυτό γίνεται. Υπάρχει σύνδεση, καταλαβαίνεις. Οπότε το θέμα είναι ότι είναι δική του σκέψη και όχι δική σου. Έτσι λοιπόν θα θυμάσαι ότι δεν είναι δική σου η σκέψη. Με τον ακόλουθο πεντάκτηνον σκέφτεται, ξανασκέφτεται πώς να σε πλησιάσει, βγαίνει
πολλές φορές αυτή η κάρτα. Ο κόλπος πεντάκτηνων είναι ότι έχει πολλές φιλοδοξίες αυτός ο άνθρωπος. Φιλοδοξεί να ξαναείστε μαζί, αλλά προσπαθεί να βρει τρόπους προσέγγισης αυτό το διάστημα. Το μελετάει όμως, μελετάει πάρα πολύ, είναι σαν να απομακρύνεται από αυτούς τους ανθρώπους που τον θυσιάζουν όπως σας θυσίασε αυτό το άτομο στο παρελθόν. Εδώ είναι που λέμε κάρμα, έτσι γίνεται δυστυχώς. Και έτσι προσπαθεί να κάνει μια προσέγγιση σε εσένα. Εδώ είναι ο ίδιος θα σου πει τις αλήθειες, ο ίδιος θα ξεκαθαρίσει τα πράγματα, αφού πρώτα τα ξεκαθαρίσει για τον ίδιο του τον εαυτό. Μάλιστα, για να δούμε εσύ τι κάνεις εδώ. Κοίταξε, και εσύ με τους 5 ράβδους η αλήθεια είναι θα βάλεις πολλά όρια. Και καλά θα κάνεις. Δεν υπάρχει άνοιγμα που δεν μου το λες αυτό και έτσι είναι. Πολλά όρια λοιπόν, γιατί λες ότι στο παρελθόν για να πετύχεις εσύ τους δικούς σου στόχους μείωσες εμένα. Τώρα δες πως είναι να σε μειώνουν για να καταλάβεις πάρα πολλά πράγματα. Λες ότι θα πρέπει να κάνεις πάρα πολλές προσπάθειες και θα δω εάν επικρατήσει η ενέργεια σου σε μένα. Λες εσύ, δίνεις ευθύνες ότι έπαιξε μαζί σου στο παρελθόν για να πετύχει αυτά που ήθελε να πετύχει. Επίσης του λες ότι δεν μπορούμε να συντονιστούμε εμείς οι δύο. Εγώ λες είμαι σε άλλο mood τώρα. Τον κάνεις λίγο γερό καψόνι και δεν ξέρω, αυτό πρέπει να το πιστεύεις πάρα πολύ για να το καταφέρεις, έτσι μην το ξεκινήσετε όλοι ενώ δεν είστε σε δυνατή θέση, γιατί αν δεν είστε σε δυνατή θέση δεν θα το πετύχετε. Επίσης λέτε εσείς ότι στη ζωή αυτού του ανθρώπου υπάρχουν πολλά πρόσωπα τα οποία ίσως δεν άφηναν να μπείτε μέσα στην κατάσταση και εσείς και λέτε σε αυτόν τον άνθρωπο να βάλει και σε αυτούς όρια, δεν θέλετε να έρθετε με κανέναν σε διαφωνία και λέτε ότι υπάρχουν άτομα από τη ζωή του που σας κάνουν ανταγωνισμό, οπότε βάζετε και εκεί, λέτε ότι εγώ σε τέτοιες καταστάσεις δεν ξαναμπαίνω, δεν μπορώ τις εντάσεις και τις προκλήσεις, λέτε εσείς. Το αγόρι θα σου μιλήσει για μέλλον, 3 ράβδι, λέει θα τα συντονίσω όλα αυτά, θα προσπαθήσω να τα καταφέρω. Το πρώτο στάδιο λέει το ολοκληρώνω τώρα, άρα κάποιους βάζει σε μία σειρά. Λέει δώσ' μου, βοήθησέ με να ξεμπερδέψουμε αυτούς τους εξωτερικούς παράγοντες που εμπλέκονται στη ζωή μας, να κάνουμε καινούργια σχέδια μαζί για το μέλλον. Έχουμε προοπτικές. Λέει να πετύχει όλο αυτό, το διαισθάνομαι, γιατί λέει και εγώ όσο καιρό ήμασταν σε αυτή την αναμονή. Πίστευα μέσα μου, έτσι μια φωνή μου έλεγε ότι μπορούμε να έχουμε επιτυχία στο μέλλον. Άρα όλο αυτό το ταξίδι που έκανε, μέσα σε όλο αυτό το ταξίδι, πάντα στο πίσω μέρος του μυαλού, πίστευε ότι θα έρθει και ότι θα έχετε και επιτυχία. Ναι, γιατί λέει με το βασιλιά νερού ότι ξυπνάει μέσω βοήθειας, να ζήτησε βοήθεια. Γενικά, διαχειρίζομαι, λέει, αυτή τη στιγμή τα συναισθήματά μου με τον καλύτερο τρόπο. Ξέρω ότι εσένα αγαπάω, είμαι πιο όριμος από ποτέ, θέλω σταθερότητα στη ζωή μου. Αυτό, μάλιστα, βλέπεις έχει και τον άσο πεντάκτηνον επάνω. Και με τα 7 ξύφη η αλήθεια είναι ότι στο παρελθόν δεν είχε σταθερότητα καθόλου. Τα 7 ξύφη είναι αυτό που είπαμε ότι μας έφυγε σαν τον κλέφτη, μπορεί να πήγε να ήρθε κάνα 2 φορές στη ζωή σου, αλλά τώρα λέει ότι θέλω σταθερότητα. Αυτή είναι και η δικαίωση. Βλέπεις τι ωραία. Πόσες φορές βγαίνει. Δεν υπάρχει άνοιγμα που να μην βγαίνει αυτή η κάρτα. Γιατί αυτή η κάρτα είναι η κάρτα των ζευγαριών, είναι η κάρτα ότι το ζευγάρι πρέπει να δικαιωθεί σε αυτούς που σας την έφεραν, να στο πω έτσι. Άρα με την κάρτα της δικαιοσύνης που είπαμε ότι είναι, ότι εδώ πρέπει να έρθει η αρμονία σε αυτό το ζευγάρι. Είναι εδώ, πρέπει να, οι νόμοι
να γίνουν, δηλαδή εδώ κάποιος φταίει, κάποιος πρέπει να πληρώσει, γιατί έχει κάνει πολλή ζημιά, είναι πολλά τα ξύφη στο παρελθόν, καταλαβες. Ακόμη και στο τώρα, αυτός ο άνθρωπος που έκανε ζημιά σε εσάς συνεχίζει να κάνει ζημιά. Ακόμη και στο τώρα, σαν να μην δεν έβαλε μυαλό, άρα το σύμπαν μπαίνει ανάμεσα και τι κάνει, κάνει την κοινή τη διαδικασία της επιβολής του νόμου. Έτσι γίνεται και όλο αυτό λέτε εσείς με τα 9 κύπελα το ότι το έχετε ευχήθει και έχουμε κεντρική κάρτα το αστέρι. Άρα, 2 κάρτες με ευχές έχουμε στο άνοιγμα και έχουμε το αστέρι τώρα που βρισκόμαστε στην Γαλήνη έπειτα από πάρα πολύ μια μεγάλη καταιγίδα που υπήρχε στο παρελθόν. Εδώ καθοδηγηθήκατε και εσείς και το άλλο άτομο και ας ελπίσουμε να πήρε τα μαθήματά του. Το δείχνει αυτό βέβαια, η αλήθεια είναι. Το θέμα είναι ότι εσείς βρήκατε τον εαυτό σας, γιατί λέει εδώ ότι είχαν πειραχτεί τα νεύρα σας, ίσως και αυτού του ανθρώπου με όλα αυτά. Εσείς λέει ήσασταν το αθώο η γυναίκα εδώ ήταν η αθώα και ειδικά αυτό το κορίτσι εδώ το πλήγωσαν πάρα πολύ με ψέματα. Υπήρχε λοιπόν μια μεγάλη καθοδήγηση στα κορίτσια από το σύμπαν, γιατί λέει ότι εσείς κάνατε μόνο καλό εδώ, άρα σας οδηγούσαν τα σημάδια με έναν τρόπο και το θέμα είναι ότι αυτά τα σημάδια σας έφεραν ελπίδα, πίστη κτλ. Και έμπνευση για να δώσετε αυτή τη μάχη. Με τα 9 κύπελα λοιπόν είμαστε στη φάση το ότι τώρα ήρθε η ώρα να υλοποιηθούν οι επιθυμίες σας, να ικανοποιηθείτε συναισθηματικά, να πραγματοποιηθούν οι ευχές, να ικανοποιήσετε τον εαυτό σας, γιατί μέχρι τώρα είχατε απομονωθεί, μπορεί να έκοψαν παρτίδες άνθρωποι από εσάς, τις οποίες να λέτε γιατί έγινε αυτό, να φύγαν από κοντά σας άτομα που μπορεί να είχατε από παιδική ηλικία. Γενικά δείχνει ότι κάπου σας είχαν βάλει σε μία απομόνωση ή μπορεί εσείς να απομονωθήκατε με τούτα και με τα άλλα. Το θέμα όμως είναι το αγόρι, το βλέπω πάρα πολύ σκεπτικό, κοιτάζει το καρμικό σας. Τα βάζει με τον εαυτό του που φέρθηκε με πολλή δειλία. Παρ' όλα αυτά μας δείχνει κεντρική κάρτα τον άσο πεντάκτηνο που είναι, είπαμε, η σταθερότητα. Δεν μπορεί να έρθει, είπαμε, αυτός ο άνθρωπος πίσω σε σένα χωρίς να, πες το, να μην είναι σταθερή η σκέψη του, εντάξει. Δηλαδή πρέπει να ξέρει τι θέλει και τα λοιπά. Για να δούμε τώρα, κάνουμε κανένα 2 ερωτήσεις και να δούμε τι γίνεται εδώ. Λοιπόν, θέλω να δω τι σκέφτεται αυτό το άτομο, για να δούμε τι σκέφτεται έτσι τόσο έντονα. Βασικά, ίσως να σκέφτεται το ότι πρέπει να τα βάλει και με πολλά πρόσωπα για να καταφέρει να πάτε σε ένα μέλλον μαζί. Για να δούμε. Και κάτσε γιατί γύρισε μία κάρτα που δεν είναι καν από εδώ. Λοιπόν, για να δούμε. Γύρισαν τα 8 κύπελα σκέψου, που δεν είναι από αυτή την τράπουλα, ήταν μπερδεμένα. Τα 8 κύπελα είναι η επόμενη κάρτα ακριβώς που σου μίλησα για δειλία. Λοιπόν, μπορεί να σκέφτεται έντονα αυτό, πόσο δηλώσεις ήμουνα, πόσο λάθος επιλογές έχω κάνει. Για να δούμε. Αρχικά σκέφτεται, βλέπεις, έχει το χέρι του εδώ, το χέρι του εδώ. Είναι σαν να λέει ότι προσπαθεί, σου είπα και πριν ότι σε τσεκάρει, κοιτάζει, βλέπει εσύ ότι σου είπα ότι είσαι κάπως χαρούμενη, κάπως κάτι κάνεις εδώ, ότι σου βάζουν πολλά like, ο κόσμος βλέπει ίσως ότι σου βάζει κάποιος συγκεκριμένος παραπάνω like από ότι είναι και εκεί κάπως, ξέρεις, καταλαβαίνει ότι κάτι περίεργο συμβαίνει, μετράει τα like σου, καταλαβες, βέβαια. Και σε παρακολουθεί και μέσα από αυτή την παρακολούθηση σκέφτεται αρχικά που είπαμε ότι είναι τόσο δειλός. Και να δούμε αυτό. Τι του λέει τώρα πια, αυτή η δειλία, τι του λέει.
Του λέει το εξής, ότι δεν ξέρει α, ο, ο λόγος που φοβάται τόσο πολύ πια είναι ότι δεν ξέρει αν μπορείς να τον εμπιστευτείς. Ναι. Υπάρχει ένα θέμα εδώ. Μπορεί να είχατε γάμο εδώ, δεν ξέρω τι είχατε. Μπορεί να είναι παντρεμένος αυτός να σου είπε ψέματα. Να σου είπε ψέματα, να προσπαθούσε να δικαιολογήσει αυτό το ψέμα. Μπορεί να σου είπε δηλαδή ότι δεν σου είπε ότι είμαι παντρεμένος για να μην σε χάσω και κάτι τέτοιο. Γιατί τίθεται ένα θέμα πολύ μεγάλης εμπιστοσύνης. Το σκέφτεται πολύ έντονα. Λοιπόν, με τον Άσο Πεντάκρινον είπαμε ότι θέλει να σου δώσει μια σταθερότητα. Εάν είναι παντρεμένος, μπορεί να προσπαθεί να ελευθερωθεί από κάπου, αλλά δηλαδή είναι σαν να λέει ότι ό,τι έζησα στο παρελθόν μπορώ να το αλλάξω, δεν θέλω καμία σχέση με το παρελθόν, θέλω να φύγω από το παρελθόν και να έρθω σε σένα. Δεν με καθορίζει, λέει, το παρελθόν, θέλει να το καθορίσει το μέλλον, δεν θέλει να το καθορίσει τίποτα. Γενικά εδώ πρέπει να σπάσει κάποιες αλυσίδες, είναι οι φόβοι του, είναι οι καταστάσεις που πρέπει να ελευθερώσει, είναι πολλά πράγματα. Με τα 5 ξύφη δέχεται μία προδοσία αυτό το άτομο στη ζωή του αυτή τη στιγμή. Έτσι έπρεπε να γίνει. Ναι, ό,τι έκανε σε σένα θα γίνει και σε αυτόν τον άνθρωπο. Δέχεται λοιπόν μία προδοσία και αυτή η προδοσία τον βοηθά ώστε να σκεφτεί τι θα γίνει με εσάς. Η αλήθεια είναι ότι εδώ υπάρχει και κάτι άλλο. Ποιος θα κάνει την πρώτη κίνηση τώρα εδώ πέρα, κατάλαβες, έχουμε και αυτό τώρα. Ο ένας περιμένει, ο άλλος περιμένει, κοιτάτε φωτογραφίες ο ένας του άλλου, σκέφτεστε, ξέρετε κατά βάση ότι θα στείλει κάποιος από τους δύο. Είστε με το τηλέφωνο στο χέρι. Τσεκάρετε και οι δύο, έστειλε, δεν έστειλε, ξυπνάτε και βλέπετε έστειλε, κοιμάς, πάτε να κοιμηθείτε, βλέπετε το ίδιο πράγμα. Τέλος πάντων. Για να δούμε, με τον ακόλουθο πεντάκτηνο μας λέει αυτός ο άνθρωπος ότι ψάχνει ένα ρεαλιστικό τρόπο να σε πλησιάσει, γιατί ίσως να μην θέλει έτσι να φανεί, ρε παιδί μου, ότι θα κάνει αυτό την κίνηση, καταλαβες. Και θέλει ίσως να έχει να κάνει με κάποια χαρτιά αυτό. Να ψάχνει κάτι με χαρτί, εκπαίδευση κτλ. Επίσης λέει ότι περιμένει από σένα να κάνεις μία κίνηση και σαν να λέει ότι κάτι κρύβεις τόσο καιρό. Δεν έχεις κάνει κάποια εμφάνιση. Επίσης, αν έχεις ανεβάσει μια φωτογραφία που δείχνεις τι ωραία ντυμένη που είσαι, τι ωραία περνάς, τα μάτια σου λένε άλλο πράγμα, ότι κάτι κρύβεις εδώ. Εμείς ξέρουμε και αυτός ξέρει κατά βάση, αλλά τέλος πάντων. Είναι σαν να σε λέει, ρε παιδί μου, τι κρύβεις τώρα, γιατί δεν μου λες την αλήθεια. Δηλαδή, δείχνει όλο το σώμα εκτός από τα μάτια ότι περνάει καλά και το σώμα δείχνει μία θλίψη. Κάτι κενό, το οποίο όμως προσδιορίζεται από μία θλίψη που αν το δει κάποιος δεν θα καταλάβει πολλά, αλλά ο άνθρωπός σου θα καταλάβει ότι κάτι κρύβεις. Λοιπόν, έφυγε σαν τον κλέφτη. Μάλιστα. Έφυγε σαν τον κλέφτη. Για να δούμε ποιος είναι ο λόγος. Και από τότε ζει με τη σκιά σου. Δεν περίμενε να φύγει. Αυτός ο άνθρωπος πίστευε ότι θα ήσασταν για πάντα μαζί. Δεν είχε ποτέ την εντύπωση ότι θα χωριστείτε εσείς οι δύο. Ποτέ δεν το σκέφτηκε έτσι. Και γι' αυτό, ενώ έφυγε ο ίδιος, πάντα εσύ είσαι η σκιά του. Δηλαδή, σαν νομίζει ότι σε έχει πάντα δίπλα του. Σε όποια κατάσταση και να είναι. 10 άτομα να έχει δίπλα του, σε νιώθει. Εσένα, δηλαδή εσύ είσαι κοντά του. Και νιώθει, ρε παιδί μου, ότι μόλις σε σκέφτεται ότι φωτίζεται. Ενώ αν δεν σε σκεφτεί νιώθει μια ψυχρότητα, δεν έχει καλή σκέψη. Λοιπόν, για να δούμε εδώ, ο βασιλιάς νερού μας λέει ότι κατάλαβε ότι σε αγαπάει, τα κατάλαβε όλα αυτά, για να δούμε εδώ τι γίνεται. Είναι θέμα χρόνου λοιπόν να στο δείξει αυτό, να κάνει την κίνηση, τα έχει κάνει εδώ χάλια, μπήκε σε μια κατάσταση η οποία μπέρδεψε πολύ παραπάνω τη ζωή του, αλλά η αλήθεια είναι ότι μπορεί να ήταν και μπερδεμένη χωρίς να το ξέρεις, να το ξέρεις εσύ. Αν είχε και κάποια δεσμά από τα οποία έπρεπε να σπάσει,
μπορεί να είναι οποιαδήποτε δεσμά. Εδώ λέει, θα σου εξηγήσω ότι τα πράγματα δεν ήταν τόσο απλά, είναι πολύ πιο μπερδεμένα από όσο πιστεύεις εσύ. Με τα 3 ξύφη λες εσύ εδώ πέρα ότι υποφέρω, έχει κοπεί η καρδιά μου στη μέση, περιμένω το άλλο μου μισό. Περιμένω το άλλο μου μισό, εδώ δείχνει να περιμένεις και να βλέπεις ίσως ότι αυτός ο άνθρωπος μιλάει με κάποιο άλλο πρόσωπο, να νιώθεις ότι προχώρησε, να βλέπεις και εσύ ότι συναντάει μια άλλη γυναίκα. Γενικά θέλεις να σου το πει εκείνο το άτομο και αυτό σε πονάει τόσο μα τόσο πολύ. Αυτός είναι ο πόνος, δηλαδή είδες εδώ μια κατάσταση ή ένιωσες ή τέλος πάντων κατάλαβες ότι υπάρχει ένα άλλο πρόσωπο και αυτό είναι που σου ράγισε την καρδιά. Πάμε στα 4 ξύφη που τώρα μας λες ότι ήρθε η ώρα να ηρεμήσει το μυαλό σου γιατί πέρασε πάρα πολλά, πάρα πολλά και είναι από την άλλη σαν να λες για αυτόν τον άνθρωπο ότι ξέρεις ότι έχει συναισθήματα και από την άλλη και εσύ και αυτό σκέφτεστε το ίδιο πράγμα, ότι όσο και να, προσπαθείτε να κρύψετε τα συναισθήματά σας ο ένας για τον άλλον, τόσο πιο πολύ ξεκαθαρίζει μέσα σας ότι είστε ο ένας για τον άλλον. Δηλαδή και εσείς όλο αυτό το διάστημα σκέφτεστε και ο άλλος σκέφτεται και αυτό που βγάζετε ως συμπέρασμα είναι ότι τελικά είναι τα, πες το, δεν γίνεται, έχετε τέτοια συναισθήματα που δεν μπορείτε να φύγετε σε ένα μέλλον. Για να δούμε εδώ, χωρίς να έχετε ο ένας τον άλλο, για να δούμε εδώ, ναι, ναι, σκέφτεστε το ένα στον άλλο, χαμός γίνεται. Ναι, και οι δυο προσποιείστε στον κόσμο, αυτό το λέτε σε όλο το άνοιγμα, προσποιείστε ότι δεν τρέχει τίποτα. Και ο ένας και ο άλλος σκέφτεστε, τι να πω τώρα, πρωί, μεσημέρι, βράδυ, την κατάστασή σας. Λοιπόν, μια δικαίωση έρχεται εδώ. Η δικαίωση έχει να κάνει με το εξής, ότι αυτός ο άνθρωπος πρέπει να λύσει τα θέματα του, πρέπει να τα βάλει όλα σε μία σειρά. Άρα εκεί που βρίσκεται θα κάνει κάποιες κινήσεις για να διορθώσει τις καταστάσεις. Αυτό λέει και εσύ το περιμένεις αυτό. Δεν μπορείς είπαμε να δεχτείς αυτόν τον άνθρωπο χωρίς να λύσει τα θέματα. 9 πεντάκτηνα, κάνοντας το αυτό, περιμένοντας δηλαδή, δείχνετε ότι κοιτάζετε τον εαυτό σας. Βέβαια, μπορεί εδώ να βρίσκεστε μέσα σε κόσμο, αλλά δεν σας γεμίζει κανείς το μάτι, δηλαδή μπορεί να κάνετε κάποιες προσπάθειες, να βγείτε με κάποιον κτλ, αλλά δεν σας γεμίζει κανείς την κατάσταση. Νιώθετε ένα κενό, είναι σαν να περπατάτε μέσα σε κόσμο χωρίς να σας αγγίζει τίποτα εδώ. Μάλιστα, κάνατε κάποιες προσπάθειες. Λοιπόν, έχουμε τον ήλιο, εδώ πέρα είπαμε κάτι θα ξεκαθαρίσει. Κάτι ξεκαθαρίζει λοιπόν εδώ με τον ήλιο, βγαίνει η αλήθεια και ξεκαθαρίζουν ποιοι είναι οι φόβοι αυτού του ανθρώπου ή τέλος πάντων σταματάει να φοβάται, γιατί λέει μέχρι τώρα υπήρχαν κάποιες φοβίες, δεν μπορούσε να πάρει την κατάσταση στα χέρια του, άρα τα εμπόδια που είχε αυτός ο άνθρωπος δεν τον άφηναν να δει το μεταξύ σας και τώρα λέει ότι πρέπει να ξεκαθαρίσει με αυτούς τους φόβους, γιατί αυτοί οι φόβοι τον οδήγησαν στην κατάσταση που είστε τώρα. 5 ράβδι μετά τους φόβους είναι ότι πρέπει να τους βάλει, να βάλει τα εμπόδια που τον φοβίζουν για εσάς σε μία σειρά. Γιατί βλέπεις εδώ, εσύ σκέφτεσαι αυτόν, αυτό σκέφτεται εσένα, το ίδιο πράγμα που βγάζετε στην ίδια σειρά. Και επίσης σκέφτεστε ο ένας τον άλλον 24 ώρες το 24ωρο, αλλά ειδικά τη νύχτα λέει είναι ανυπόφορο όλο αυτό και έχουμε κάνει ευχές εδώ, έχουμε το αστέρι, έχουμε τα 9 κύπελα, έχουν γίνει ευχές εδώ. Έχω 2 κάρτες. Εδώ λέει ότι όσο προσπάθησατε και ο ένας και ο άλλος να βγάλετε από το μυαλό σας, δεν γίνεται, δεν μπορεί να πετάξατε και οι 2 φωτογραφίες, κασέτες, οτιδήποτε. Αλλά από την άλλη έχω και μία άλλη κάρτα που λέει ότι βλέπεις, έχω τον ήλιο, κάπου εδώ είναι και ο ήλιος. Βλέπεις, έχουμε τον ήλιο. Στην ίδια ευθεία ξαναβγήκε ο ήλιος, δηλαδή στις 3 κάρτες οι 2 είναι ο ήλιος.
Είναι ο ήλιος λοιπόν που αυτή η κάρτα μας λέει κάτι συγκλονιστικό, ότι α, εδώ μπορεί να τεστάρατε και οι δύο την κατάσταση μέχρι τώρα, το κάρμα σας, αλλά η ζωή δεν είναι τεστ. Η ζωή δεν είναι καθόλου τεστ και το θέμα είναι ότι, πώς το λένε, δεν θα πείτε τις αλήθειες, αλλά έτσι πως έχουν γίνει τα γεγονότα, δεν υπάρχει τίποτα που να, πώς να σου το εξηγήσω ρε εσύ, δεν θα μπορεί τίποτα να καλύψει όλο αυτό που έγινε. Εννοώ, δεν θα μπορεί να σου δώσει απαντήσεις που να δικαιολογήσουν απόλυτα σε εσένα αυτά που έχουν συμβεί. Θα τα δικαιολογήσεις, ναι μεν, γιατί το έχει ζητήσει, αλλά δεν, κάποιοι που έχετε πιάσει ακριβώς το νόημα του καρμικού θα το εξηγήσετε χωρίς καν να σας δώσει εξηγήσεις. Κάποιοι θα προσπαθήσετε και κάποιοι δεν θα καλυφθείτε. Αλλά το θέμα είναι ότι, το γενικό θέμα είναι ότι και ο ένας και ο άλλος, ξαναλέω, κάνατε πολλές προσπάθειες για να το ξεχάσετε, να σας ξεχάσει, αλλά δεν μπορείτε. Και ο ήλιος εδώ δείχνει ότι ότι θα πείτε την αλήθεια σας και οι δύο, και η αλήθεια σας είναι ότι αυτός ο άνθρωπος ήθελε από πάντα να έρθει να στο πει. Δεν μπορεί ούτε αυτή τη ζωή, ούτε οποιαδήποτε άλλη ζωή να τη σκεφτεί χωρίς εσένα. Θέλει να αισθάνεται, λέει, συγκλονιστικά πράγματα για σένα και θα ήθελε να έρθει πολύ πιο γρήγορα κοντά σου, αλλά είπαμε ότι τον κρατούσαν πίσω καταστάσεις και φόβοι. Λοιπόν, λίγο δύσκολο ανοίγμα, αλλά δεν πειράζει. Δεν χρειάζεται να είναι όλα εύκολα τα ανοίγματα και μ' αγαπάει και τον αγαπάω. Εντάξει, υπάρχουν και κάποιες καταστάσεις που είναι λίγο πιο δύσκολες. Εγώ όμως θα σου πω ότι αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε ένα like, πάτησε ένα hype, γράψε ένα σχόλιο. Αν δεν έχεις κάνει εγγραφή και θέλεις, σε ευχαριστώ εκ των προτέρων, κάνε την εγγραφή σου, αλλά πάτησε και το κόκκινο κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram, τα Ρωμάνια κάτω παύλα Destiny, για κάρτα και συμβουλή ημέρας και άλλα βίντεο γίνονται εκεί. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 το βράδυ κάνουμε ένα 2ωρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι είπαμε κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή σε 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο, και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Είναι ένα άνοιγμα λοιπόν που λέει για μας ακόμη μια φορά ότι αυτό το ζευγάρι, όταν δεν είστε μαζί, έχετε ο ένας τον άλλον τη σκέψη, σας ακολουθεί η σκέψη του, τον ακολουθεί η σκέψη σας, το βλέπεις ξεκάθαρο, εδώ δύο κάρτες μας έβγαλε, έχει μετανιώσει πάρα πολύ αυτό το άτομο, ούτε εσείς ούτε ο άλλος, γνωρίζετε κόσμο, δεν γνωρίζετε κόσμο, δεν σας ενδιαφέρει καθόλου, δεν σας κάνει καθόλου καμία εντύπωση, έπρεπε να γίνουν τα γεγονότα. Είστε καθρέφτης με ο ένας του άλλου, θα μου πεις γιατί έπρεπε να πληγωθούμε, είπαμε για να οριμάσουμε και εγώ σε ευχαριστώ θερμά και να προσέχεις τον εαυτό σου.